Είσαι κοντά στη δεκαετία των 20, νιώθεις ανεξάρτητος και έτοιμος να διεκδικήσεις τη σταδιοδρομία που θέλεις και παράλληλα προσέχεις τον εαυτό σου, αλλά δεν ξέρεις πώς να το κάνεις καλά. Είμαι ο Θέμης από το Men of Style και σε αυτό το βίντεο θα δεις πώς να ντύνεσαι όταν είσαι στη δεκαετία των 20. Για να είσαι σίγουρος ότι το ντύσιμό σου είναι ανάλογο της προσωπικότητάς σου, θα πρέπει να έχεις και τα κατάλληλα ερεθίσματα. Μπορεί να βλέπεις μερικούς φίλους σου και να παίρνεις κάποιες ιδέες που σου αρέσουν. Μπορεί να βλέπεις κάποια πράγματα στις βιτρίνες και να τα ενσωματώνεις στο στυλ σου επειδή σου αρέσει αυτό που βλέπεις στη βιτρίνα, αλλά αυτό μακροπρόθεσμα μπορεί να δείχνει έλλειψη προσωπικότητας. Τι να κάνεις? Να πειραματιστείς. Η δεκαετία των 20 είναι μια δεκαετία που μπορείς να πειραματιστείς, να δοκιμάσεις διάφορα πράγματα. Μπορείς να έχεις και ένα λίγο πιο extreme ντύσιμο, ένα λίγο πιο extreme στυλ μέχρι να βρεις το δικό σου. Οι καλύτερες εικόνες που μπορείς να αρχίσεις να ενσωματώνεις στο στυλ σου δεν είναι ο φίλος σου που βλέπεις στο διπλανό θρανείο, αλλά μερικά celebrities, επειδή πολύ απλά τα celebrities δεν ντύνονται τυχαία. Έχουν στυλίστες και προβάλλουν μια συγκεκριμένη εικόνα. Τώρα, μην το παρεξηγήσεις αυτό και ντυθείς ακριβώς όπως το celebrity που βλέπεις στο YouTube, που βλέπεις στο Google, βλέπεις στο Ιντερνετ, στην τηλεόραση, οπουδήποτε. Αλλά πάρε κάποιες ιδέες που σου αρέσουν και προσπάθησε να τις βάλεις στην προσωπικότητά σου, στον ντύσιμό σου και σε αυτό που πραγματικά εκφράζει εσένα. Για παράδειγμα, άμα δεις ένα celebrity να έχει ένα backpack Louis Vuitton, δεν χρειάζεται να πάρεις και εσύ ένα αντίστοιχο. Πάρε ένα καφέ δερμάτινο backpack, το οποίο μπορεί να μοιάζει ίδιο και παράλληλα θα δίνει το στυλ που θέλεις. Επίσης, να ξέρεις ότι βρίσκεσαι σε μια ηλικιακή ομάδα που τα περισσότερα καταστήματα απευθύνονται σε αυτή τη δεκαετία. Οπότε αυτό μπορείς να το εκμεταλλευτείς υπέρ σου και να μην σταματήσεις να δοκιμάζεις μέχρι να βρεις το αντίστοιχο ρούχο. Δηλαδή, αν θέλεις να έχεις ένα κόκκινο t-shirt, ψάξε σε όλα τα μαγαζιά μέχρι να βρεις το αντίστοιχο t-shirt που είναι για εσένα. Τώρα, τα επόμενα πράγματα που πρέπει να ξέρεις είναι κάποια βασικά στοιχεία. Αρχικά, η εφαρμογή. Πήγαινε σε slim fit εφαρμογή και μην διαλέγεις τις πολύ στενές εφαρμογές που είναι της μόδας και φοράν πάρα πολλοί άνθρωποι στη δεκαετία των 20. Παιδιά, δεν χρειάζεται να φοράτε όλοι skinny jean. Μπορεί να είναι άνετα επειδή είναι ελαστικά, μπορεί να είναι της μόδας, αλλά καλός ή κακός δεν κολακεύουν όλους τους άνδρες στη δεκαετία των 20. Αν είσαι ένας άνδρας που ενδείκνυται να φορέσεις skinny jean, δηλαδή δεν σε ευνοεί το ύψος σου και θέλεις να δείξεις λίγο περισσότερο τα πόδια σου, μπορείς να φορέσεις ένα skinny jean, όμως σε καμία περίπτωση δεν είναι ελκυστικό για έναν άνδρα να φοράει ένα jean που φαίνεται σαν κολάν. Το ίδιο ισχύει και από την αντίθετη πλευρά. Δηλαδή, αν είσαι ένας άνθρωπος που ακούει ράπ, είναι κάτι πολύ ωραίο και το σέβομαι. Αν το είδωλό σου είναι Snoop Dogg, επίσης το σέβομαι, αλλά πρέπει να ξέρεις ότι δεν είναι ελκυστικό το φαρδί τζιν, όσο άνετο και να είναι. Άρα, ένα από τα βασικά πράγματα που πρέπει να κάνεις είναι να βρεις τη σωστή εφαρμογή για τον αντίστοιχο σωματότυπό σου. Εάν θέλεις να βρεις περισσότερες πληροφορίες για το πώς να ντύνεσαι αντίστοιχα με το σωματότυπό σου, μπορείς να ελέγξεις το link από κάτω. Σαν γενικός κανόνας, τα πιο σκούρα χρώματα ταιριάζουν με τους πιο ανοιχτόχρωμους τόνους δέρματος και τα πιο ανοιχτά χρώματα ταιριάζουν με τους πιο σκουρόχρωμους τόνους δέρματος. Τώρα, σε ποιον τόνο δέρματος ακριβώς είσαι, το ξέρεις εσύ καλύτερα από εμένα και τι πρέπει να κάνεις, ό,τι είπαμε και πιο πριν, να δοκιμάσεις, να πειραματιστείς, να δεις ποιο κόκκινο για παράδειγμα είναι ελκυστικό για εσένα ή πιο πράσινο ή πιο κίτρινο σου ταιριάζει καλύτερα, ώστε να μην σε χλωμιάζει και να αναδεικνύει περισσότερο το πρόσωπό σου. Στυλ έτσι κι αλλιώς δεν είναι μόνο τα ρούχα, αλλά είναι μια σειρά ενεργειών που κάνεις καθ' όλη τη διάρκεια του μήνα και το επόμενο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να μάθεις να περιποιήσεις τον εαυτό σου και καλύτερα το πρόσωπό σου. Για παράδειγμα, αν θέλεις να δίνεις περισσότερη αθωότητα και να έχεις ένα baby face, παίρνεις το ξεραφάκι και ξυρίζεσαι κανονικά σε όλο σου το πρόσωπο. Αν θέλεις να δείξεις περισσότερη αρνοπότητα, αφήνεις λίγο τα γένια σου. Όμως, σε καμία περίπτωση τα γένια δεν πρέπει να είναι αφάνα στο πρόσωπό σου, αλλά πρέπει να είναι περιποιημένα, χτενισμένα αν χρειάζεται και αν έχουν τόσο πολύ μήκος. Λίγο δύσκολα αν είσαι στην αρχή της δεκαετίας των 20. Ίσως αν έχεις πάει στα 25, 26, 29 να είναι εφικτό για εσένα. Ό,τι όμως και να κάνεις, φρόντισε να είναι περιποιημένο και με καθαρές γραμμές στο πρόσωπό σου. Και φυσικά δεν πρέπει να παραμελείς και το τριχωτό του κεφαλής σου. Βρες ένα κούρεμα το οποίο θα σου αρέσει, θα σου ταιριάζει. Ίσως να θέλεις να προσθέτεις περισσότερο όγκο, ίσως να θέλεις να αφαιρείς όγκο. Πρέπει να βρεις κάτι το οποίο θα πηγαίνει σε εσένα. Και αυτό μπορεί να γίνει μόνο αν πειραματιστείς, δοκιμάσεις διάφορα χτενίσματα, διάφορα στυλ, μέχρι τελικά να βρεις αυτό που σου αρέσει περισσότερο. Σε αυτό το σημείο να προσθέσω ότι δεν χρειάζεται πάλι να κάνεις υπερβολές. Δηλαδή, βλέπω πολλές φορές άνδρες στις αρχές της δεκαετίας των 20 να κυκλοφορούν με ροζ και μπλε μαλλιά. Δεν χρειάζεται να είσαι τόσο extreme. Βρες ένα ωραίο κούρεμα το οποίο θα ταιριάζει με το σχήμα του προσώπου σου. Επόμενο στοιχείο που πρέπει να έχεις στο μυαλό σου όταν θα αγοράσεις ρούχα, και επειδή όταν μιλάμε για ρούχα μιλάμε για χρήματα, άρα μιλάμε για επένδυση,
είναι να αγοράσεις πιο διαχρονικά ρούχα. Τώρα, δεν μπορείς να είσαι 20 χρονών και να πεις ότι θα αγοράσω ρούχα μέχρι τα 35 μου. Σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να ντύνεσαι λες και είσαι 30-40 επειδή σου είπα εγώ να αγοράσεις διαχρονικά ρούχα. Γι' αυτό φρόντισε λοιπόν την επόμενη φορά που θα πας να διαλέξεις κάτι να έχεις στο μυαλό σου και αυτό το στοιχείο ότι πρέπει να είναι πιο διαχρονικό. Δηλαδή, αν διαλέξεις ένα τζιν το οποίο θα χρειαστεί να το αλλάξει 3 μήνες, καταλαβαίνεις ότι δεν είναι διαχρονικό. Ενώ αν διαλέξεις ένα τζιν το οποίο μπορεί να διαρκέσει λίγο περισσότερο, είναι μια διαχρονική επιλογή. Βέβαια, ίσως να ανέβει λίγο το κόστος και είναι κάτι που θέλω να συζητήσω σε αυτό το σημείο. Διάλεξε ρούχα τα οποία αντέχει η τσέπη σου. Δεν χρειάζεται να μην βγεις 2-3 Σαββατοκύριακα με τους φίλους σου για να πας να αγοράσεις ένα τζιν. Επίσης, μην φτάνεις να δίνεις υπέρογκα ποσά για να αγοράσεις πολύ λίγα ρούχα. Μην δίνεις δηλαδή 300 ευρώ για να αγοράσεις ένα ζευγάρι παπούτσια. Διάλεξε κάτι το οποίο θα είναι ωραίο και αντίστοιχο με την οικονομική σου κατάσταση. Καταλαβαίνω ότι η οικονομική κατάσταση που έχεις δεν είναι όπως αυτή η οικονομική κατάσταση που έχει ένας άνδρας που έχει τη δουλειά του, έχει τη ζωή του, έχει κάνει κάποια πράγματα, είναι 40 χρονών, άρα ξέρει που πατάει και που βρίσκεται. Εσύ τώρα κάνεις τα πρώτα σου βήματα στην προσωπική σου ζωή και δεν έχει κανένα αρνητικό στοιχείο αυτό, ειδικά εάν ξέρεις να το ισορροπείς αντίστοιχα με τις επιλογές σου. Σε λίγο θα σου πω ποια είναι αυτά τα ρούχα τα οποία είναι διαχρονικά και ίσως να επενδύσεις λίγα χρήματα παραπάνω, όμως όπως είπα πιο πριν, μην επενδύσεις πάρα πολλά. Αλλά πριν πάω σε αυτό, να σου πω το τελευταίο πράγμα που πρέπει να έχεις στο μυαλό σου για να ντύνεσαι με στυλ. Αυτό είναι να το διασκεδάζεις. Δεν χρειάζεται να ντύνεσαι και να το σκέφτεσαι 2 ώρες. Δηλαδή να ετοιμάζεις από τις 5 το απόγευμα για να βγεις στις 10 το βράδυ. Απόλαυσέ το, διασκέδασέ το, σίγουρα θα κάνεις λάθη. Τα λάθη είναι αποδεκτά, αρκεί να μαθαίνεις από αυτά και να βελτιώνεσαι. Και τώρα είναι η ώρα να σου πω μερικά ρούχα τα οποία είναι απαραίτητα να έχεις στην καρταρόμπα σου. Μπορείς να ξεκινήσεις με αυτά. Σίγουρα μπορείς πάντα να βάλεις κάποια trends, κάποια ιδιαίτερα ρούχα που θα δεις που είναι λίγο πιο extreme. Όμως δεν είναι κάτι το οποίο είναι διαχρονικό. Τα πρώτα ρούχα που σου προτείνω να έχεις είναι αρχικά ένα jean. Είναι η δεκαετία που θα φορέσεις πιο πολύ το jean από κάθε άλλη δεκαετία. Μπορείς να φοράς το jean, δεν σε παρεξηγεί κανείς. Σε αντίθεση με έναν άνδρα ο οποίος μπορεί να είναι 35, να χρειάζεται να πάει σε μια καλύτερη δεξίωση το βράδυ και ίσως να μην είναι αποδεκτό για αυτόν να φορέσει jean. Εσύ είσαι σε αυτή τη δεκαετία που μπορείς να φοράς τα πάντα, αλλά το jean καταλαβαίνω ότι είναι άνετο, συν ότι μπορεί να προσθέσει ένα ωραίο στυλ. Αλλά αν θέλεις να κάνεις το ντύσιμό σου λίγο καλύτερο, εάν χρειαστεί να πας κάπου καλύτερα και θέλεις να δείξεις περισσότερο κύρος, μπορείς να έχεις ένα υφασμάτινο παντελόνι. Ωστόσο, αυτό που θέλει οπωσδήποτε να βάλεις στην καρταρόμπα σου, αν δεν υπάρχει μέχρι τώρα, είναι ένα άσπρο πουκάμισο. Μπορείς να το φορέσεις παντού, μπορείς να το βάλεις σε πολλές περιπτώσεις και ταιριάζει με πάρα πολλά ρούχα σου. Εναλλακτικά, αν θέλεις να έχεις άλλο ένα πουκάμισο, σου προτείνω να διαλέξεις το jean πουκάμισο, να το εισάγεις στην καρταρόμπα σου και να κάνεις φοβερούς συνδυασμούς. Αν είσαι ένας τύπος που σου αρέσουν πολύ τα πουκάμισα και θέλεις περισσότερες επιλογές, διάλεξε τα καρό πουκάμισα και μπορείς να τα φοράς με το t-shirt από μέσα, να είναι ανοιχτό το πουκάμισο και να έχεις ένα φοβερό και ιδιαίτερο στυλ σε σχέση με τους άλλους ανθρώπους. Τα jacket είναι επίσης ένα πολύ μεγάλο θέμα. Αυτό το jacket που μπορείς να έχεις και να φοράς στις περισσότερες περιπτώσεις, δηλαδή από τη σχολή σου μέχρι να πας για καφέ ή ακόμα και για μία έξοδο στο μπαρ, είναι το bomber jacket, αλλά φρόντισε να μην πάρεις κάποιο το οποίο έχει πάρα πολύ μεγάλο όγκο. Διάλεξε ένα bomber jacket που θα έχει λάστιχα, θα κλείνει ωραία στις μανσέτες και στη μέση σου και δεν θα επιτρέπει στον αέρα να εισέρχεται μέσα και να κρυώνεις και παράλληλα θα έχει πολύ καλή εφαρμογή στο σώμα σου. Το επόμενο μπουφάν που μπορείς να διαλέξεις για τις υπόλοιπες εποχές, γιατί το bomber είναι συνήθως πιο χοντρό, άρα είναι για χειμώνα, είναι για πιο κρύες περιόδους, είναι ένα jean μπουφάν. Διάλεξε ένα jean μπουφάν από τώρα και σίγουρα θα το έχεις μέχρι τα 30-35 σου. Αλλά αν είναι να διαλέξεις ένα jean μπουφάν, αυτό που σου προτείνω να κάνεις είναι να διαλέξεις ένα σκούρο μπλε, ώστε με τα χρόνια να φαίνεται πιο φυσιολογική η φθορά του χρώματος. Και φτάσαμε στα παπούτσια, που είναι μια από τις καλύτερες κατηγορίες, από τις πιο αγαπημένες μου κατηγορίες. Τα sneakers είναι αυτά τα παπούτσια που θα φοράς συνήθως γιατί σου αρέσουν σε όλους μας, αλλά ταιριάζουν περισσότερο στη δική σου ηλικιακή δεκαετία. Βέβαια, αν θέλεις να διαλέξεις κάποιο ιδιαίτερο sneakers, τώρα είναι η ώρα να το φορέσεις. Και σου προτείνω να δεις το βίντεο που έχω γυρίσει για τα sneakers που μπορείς να φορέσεις φέτος το χειμώνα. Αν όμως θέλεις να έχεις ένα ζευγάρι sneakers το οποίο είναι διαχρονικό, θα φοράς πάντα και ταιριάζει με όλα τα υπόλοιπα ρούχα που έχουμε πει μέχρι τώρα, είναι τα λευκά sneakers. Τώρα, ποια λευκά sneakers θα διαλέξεις έχει να κάνει και με την εποχή. Τα All Star είναι πάντα must, όμως καταλαβαίνεις ότι άμα βγεις με πάνω παπούτσι το χειμώνα θα ξεπαγιάσεις. Οπότε, αν είναι να διαλέξεις κάτι για χειμώνα, διάλεξε ένα δερμάτινο άσπρο sneakers παπούτσι. Και φτάσαμε στα λίγο πιο δύσκολα, γιατί πολύ απλά δεν έχεις δοκιμάσει ίσως μέχρι τώρα κάτι αντίστοιχο. Το επόμενο λοιπόν που σου προτείνω να έχεις ή να εισάγεις στην καρταρόμπα σου
είναι ένα κουστούμι. Αν δεν έχεις μέχρι τώρα, είναι η ώρα να αγοράσεις ένα κουστούμι. Τώρα θα σε καλούμε πιο συχνά σε επίσημες δεξιώσεις και δεν είσαι 15 χρονών να πηγαίνεις με ένα jean, sneakers και t-shirt. Μπορείς να φορέσεις ένα κουστούμι και σιγά σιγά να αρχίζεις να συνηθίζεις αυτή την εικόνα, μια εικόνα που είναι πραγματικά η καλύτερη εικόνα για έναν άντρα. Εάν αρχίζεις και φοράς κουστούμια και σου αρέσει, φυσικά δεν μπορείς να το φορέσεις με τους φίλους σου τόσο πολύ εύκολα, δεν θα βγεις Παρασκευή βράδυ ή Σάββατο βράδυ με το κουστούμι, όμως μπορείς να το εισάγεις στο στυλ σου με ένα διαφορετικό τρόπο. Ποιος είναι αυτός ο τρόπος? Να φορέσεις το blazer σακάκι με το jean για παράδειγμα ή με ένα πουκάμισο και να δείχνεις τελείως διαφορετικός από όλους τους υπόλοιπους φίλους σου. Χρησιμοποιώντας όλα αυτά που είδες σε αυτό το βίντεο, πολύ σύντομα θα αρχίσεις να ντύνεσαι με στυλ. Όμως μην έχεις την ψευδαίσθηση ότι θα βγεις για ψώνια και θα τα κάνεις σε μία ημέρα και θα γίνουν μαγικά. Άρα το επόμενο που πρέπει να έχεις στο μυαλό σου είναι να έχεις υπομονή. Το στυλ είναι κάτι το οποίο θα αναπτυχθεί μαζί σου και θα εξελιχθεί αντίστοιχα με την προσπάθειά σου. Ήμουν ο Θέμης από το Men of Style και σε αυτό το βίντεο είδες πώς να ντύνεσαι με στυλ στα 20. Γεια χαρά!